Κοίτα, κοίτα. Ανοίξω το βρύσιο. Ανοίξω το. Σαν γαϊδάρος είναι. Ήταν ένας γαϊδάρος μεγάλο. Από εδώ. Βάζεις βίντεο. Και εγώ ακουστικά. Ναι. Κάνεις. Βγάζω μια φωτογραφία από εδώ πέρα πίσω. Από πού? Φωτογραφία. Έτσι. Έχει πλημμυρίσει ρε, γιατί κουνιότανε. Δεν καθότανε ρε. Λένε το σταμάτο το έβγαλες. Το σταμάτο δεν το έβγαλες. Απ' ποια γονή. Κλοντή, καλημέρα. Κλοντάκο. Κλοντάκο. Ω, μαγαρίτσα. Κλοντή. Κλοντή, πονά λίγο τα αυτάκια σου. Κοίτα τώρα, κοίτα. Είναι επειδή μπαίνει το νερό μου στα αυτιά. Κοίτα, κοίτα τώρα. Μαμά, κοίτα. Κοίτα. Το προκαλείς κι εσύ. Έχει πλημμυρίσει εδώ μέσα. Τι είναι Κλοντή, σ' αρέσει το νερό? Σ' αρέσει το νερό? Κλοντή, θα ξαπλώσουμε πάλι. Όχι πάλι. Σκάτα, τα έχει κάνει. Ποιος έρεκλου? Το σκάτα. Hm. Α, δεν θέλει τώρα.